πρώτος παίκτης πήγε με τα χρήματά του και πέρασε σχετικά εύκολα στον τελικό. Δώστε μας σωστή απάντηση. Μπράβο σου ρε Αποστόλη, έφυγες! Ο Αποστόλης είναι στον τελικό με 1.500 ευρώ στο λογαριασμό της ομάδας. Ο δεύτερος παίκτης και αυτός πήγε με τα χρήματά του, 2.700 ευρώ, και πέρασε επίσης στον τελικό με σχετική άνεση. Ναι, ισχύει. Σου έχει δώσει πολλά λεφτά. Ισχύει, αλλά θα πάμε στα λεφτά μας. 2.700? Ναι, θα πάμε στα λεφτά. Καθαρίζω? Καθαρίζεις. Καθαρίζω τον πίνακα. Είναι και ο παίκτης που θα δείτε στη συνέχεια έδωσε πολλές σωστές απαντήσεις. Η τρίτη παίκτρια πήγε με τη μεγαλύτερη προσφορά, 8.800 ευρώ, ρίσκαρε και τα κατάφερε. Οπότε για μία ερώτηση μόνο πάω στα 8.800, δεν πειράζει. Ας φύγω. Τι είπε ο Αυτό πάψε. Κοίτα τον Αλέξανδρο. Μόνο αυτή τόλμησε, τα βλέπετε. Μόνο αυτή τόλμησε. Σε ποια δέντρα προκαλεί μεγάλη οικονομική σημασία ζημιά το έντομο πυρηνοτρίτης, ήταν η πρώτη ερώτηση. Που βλάπτουν τις ελιές, τώρα κάνω λάθος. Για να δούμε. Οι ελιές είναι η σωστή απάντηση και η Λουίζα κατεβαίνει. Με τι οίκημα έμοιαζε ο πύργος της Βαβέλ από τη γνωστή ιστορία στην Γένεση. Πυραμίδα δεν νομίζω. Τώρα. Έπιασε. Δεν μιλάς καθόλου, έπιασε. Β' Ναό Ζιγκουράτ. Κατεβαίνει η Λουίζα. Σε ποια χώρα τα τρένα κινούνται 100% με αιωλική ενέργεια. Δώστε μας την απάντηση. Και εδώ τα κατάφερε. Είναι η Ολλανδία. Έχεις απόλυτο δίκιο. Κατεβαίνει η Λουίζα. Ποιος συνθέτει την ορχιστρική μελωδία Νέο Μινόρε χρησιμοποίησε το μουσικό θέμα ο Woody Allen στη ταινία του Ακαταμάχητη Αφροδίτη. Με ποιο όνομα έμεινε γνωστός ο Φαραώ Χούφου. Την απάντηση. Το βουνό τι λέει. Ποιος γιατρός έγινε διάσημος για την κλοπή του εγκεφάλου του Άινστάιν. Δώστε μας. Ο τέταρτος παίκτης της ομάδας δεν τα κατάφερε στην τελευταία ερώτηση. Ζάρο. Περίμενε εσύ. Στην ταινία Ρεμπέτικο πρωταγωνιστή η Θέμης. Λουίζα. Μπαζάκα. Σωστό. Τι είδους πίτα είναι η τσιτσανόπιτα. Λουίζα. Τυρόπιτα. Σωστό. Ποιοι πρόσθεσαν νέους στίχους στη διασκευή του τραγουδιού τους Beautiful Day. Αλέξανδρος. YouTube. Σωστό. Ποια όργανα ρυθμίζουν την ισορροπία των υγρών, του άλατος και των ηλεκτρολιτών. Λουίζα. Νεφρή. Σωστό. Ποιος ήταν ο Μάντισον από τον οποίο ονομάστηκε η λεωφόρος της Νέας Υόρκης. Λουίζα. Πρόεδρος είπα. Σωστό. Αρχαίο κείμενο που διδάχτηκε στο σχολείο. Δαρίου και Παρισάτιδος γίνονται. Λουίζα. Γίνονται παιδες 2. Σωστό. Σε ποια χώρα βρίσκεται η ιστορική περιοχή της Βουργουνδίας. Αλέξανδρος. Γαλλία. Σωστό. Ποιου καρποφόρου δέντρου αποτελεί ποικιλία η Golden Delicious. Αλέξανδρος. Μήλο. Σωστό. Υποδίεται τον πατέρα της Βουγιουκλάκη στην ταινία Η Μαρία της Σιωπής. Λουίζα. Παντελής Ζερβός. Σωστό. Τι είδους τρόφιμο είναι το γαλλικό καντάλ. Αλέξανδρος. Τυρί. Χριστιανική φράση. Αγαπήσεις των πλησίον σου ως. Λουίζα. Σε αυτό. Σωστό. Η φράση μη μου άπτου σημαίνει κυριολεκτικά μη. Με Αλέξανδρος. ακουμπάς. Σωστό. Ποια χώρα κατάγεται ο συνταγματάρχης Λιάπκιν του Μη Καραγάτσι. Αλέξανδρος. Ρωσία. Σωστό. Ποια λέξη σημαίνει αυτό που είναι εύκολο να αριθμηθεί, το ολιγάριθμο. Ευάριθμον. Σωστό.
Σε ποια ήπειρο ζούσε το εξαφανισμένο πλέον βερβερικό λιοντάρι? Αφρική. Πολύ σωστά. Μία θέση πίσω, Chaser. Τατιάνα Μπαλανίκα είναι η Αθηνά της κομικής σειράς.